Γεια σας παιδάκια μου. Σήμερα θα σας πω ένα παραμύθι για τη Χιονούλα και τη Ροδούλα. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Σε ένα κουκλίστικο ολόλευκο σπιτάκι στη μέση του δάσους κατοικούσαν η Χιονούλα και η Ροδούλα μαζί με τη μανούλα τους. Τα κορίτσια ήταν πολύ εργατικά. Μάζευαν ξύλα από το δάσος και κουβαλούσαν στο σπιτάκι τους νερό από την πηγή. Φρόντιζαν τα ζωάκια στο στάβλο και καλλιεργούσαν τον μικρό κήπο που είχαν στο πίσω μέρος του σπιτιού τους. Η μανούλα τους με τη σειρά της έκανε όλες τις δουλειές του νοικοκυριού. Είχε περάσει το καλοκαίρι και άρχισαν τα πρώτα κρύα. Η Χιονούλα και η Ροδούλα είχαν φροντίσει να μαζέψουν αρκετά ξύλα για το χειμώνα για να ζεσταίνονται όταν θα έπεφτε το χιόνι. Μόλις έφεραν και το τελευταίο φορτίο με τα ξύλα στο σπίτι, άρχισε η παγωνιά και οι τρεις γυναίκες κλείστηκαν μέσα στο ζεστό σπιτάκι τους. Μία νύχτα, καθώς η μητέρα και οι κόρες κεντούσαν κοντά στη φωτιά, άκουσαν ένα χτύπο στην πόρτα. «Ο αέρας θα είναι», λέει η μητέρα. «Δεν φαντάζομαι να είναι άνθρωπος τέτοια ώρα και με τέτοιο κρύο μέσα στο δάσος». Μα ξαναχτύπησε η πόρτα και ήταν φανερό πια πως δεν ήταν ο αέρας. «Ποιος είναι?» ρώτησαν οι γυναίκες. «Είμαι ο Σιμονέτος, ο γίγαντας. Είμαι ο γίγαντας της ειρήνης. Κρυώνω. Σας παρακαλώ, αφήστε με να ζεσταθώ στη φωτιά σας». Οι γυναίκες τον λυπήθηκαν και τον πέρασαν μέσα στο σπίτι. Πραγματικά ήταν ένας άνθρωπος πολύ ψηλός. Κάθισε κοντά στη φωτιά και είπε «Είμαι τόσο μεγάλος και άσχημος που κάνω τον κόσμο να φοβάται. Εγώ όμως δεν είμαι κακός, πιστέψτε με, είμαι καλός, μη με φοβάστε». Τα κορίτσια ένιωσαν εμπιστοσύνη για αυτόν και γρήγορα του ετοίμασαν φαγητό που το σέρβιρε η Χιονούλα. Μόλις ζεστάθηκε ο γίγαντας, αποχαιρέτησε ευγενικά και είπε «Σας ευχαριστώ πολύ για την καλοσύνη σας και την ευγένειά σας. Ίσως ξαναγυρίσω να σας επισκεφθώ κάποια ημέρα». Η Χιονούλα και η Ροδούλα τον αποχαιρέτησαν ευγενικά και ο Σιμονέτος, ο γίγαντας, χάθηκε μέσα στο δάσος. Το άλλο πρωί, καθώς πήγαιναν τα κορίτσια στο δάσος, είδαν έναν άνω, πολύ θυμωμένο, γιατί τα γένια του είχαν μπλέξει στα κλαδιά ενός πεσμένου δέντρου. Η Χιονούλα και η Ροδούλα προθυμοποιήθηκαν να το βοηθήσουν, αλλά ο νάνος δεν ήθελε να ακούσει γι' αυτό. «Φύγετε από κοντά μου, ηλίθιες, δεν θέλω ούτε να σας βλέπω». Σαστισμένα τα κορίτσια είδαν τον νάνο να σηκώνει από το έδαφος ένα σακί με παράξενο εμπόρεμα και να τρέχει με όλη του τη δύναμη. Και οι δυο τους έμειναν κατάπληκτες από την άσχημη διαγωγή του δύστροπου αυτού νάνο. Και γι' αυτό σκέφτηκαν να τον παρακολουθήσουν από μακριά, προσέχοντας να μην τις αντιληφθεί όμως. Έτσι μπόρεσαν να δουν τον κακό νάνο που άδειαζαν το περιεχόμενο του σακιού στο εσωτερικό μιας σπηλιάς. Και τι δεν είχε μέσα το σακί αυτό? Σωρούς από διαμάντια, σμαράγδια και πολλά άλλα πολύτιμα πετράδια. Λίγες μέρες αργότερα ο Σιμονέτος ο γίγαντας έτυχε να συναντήσει και πάλι τα κορίτσια και εκείνη τη στιγμή είδαν και τον άνω φορτωμένο ξανά με ένα παρόμοιο σάκο. Μόλις τον είδε ο Σιμονέτος φώναξε «Α, καταραμένε, αυτή τη φορά δεν θα μου γλιτώσεις», και άρχισε να τον κυνηγά. Αλλά ο νάνος πέταξε το σακί και ρίχτηκε στο ποτάμι για να γλιτώσει κολυμπώντας. Ο γίγαντας όμως βούτυξε κι αυτός και άρχισε να τον κυνηγά. Ξαφνικά όμως ο νάνος μεταμορφώθηκε σε έναν τρομερό κροκόδιλο, έτοιμος να ξεσκίσει το γίγαντα. Ο Σιμονέτος όμως δεν τα έχασε. Έκοψε ένα χοντρό κλαδί από ένα δέντρο και σηκώνοντάς το κατάφερε ένα τρομερό
χτύπημα στο κεφάλι του κροκόδιλου και τον άφησε ξερό. Και τότε τι θαύμα! Ο γίγαντας άρχισε σιγά σιγά να μικραίνει, μέχρι που πήρε το ανάστημα ενός κανονικού νέου και σε λίγο παρουσιάστηκε μπροστά στα έκπληκτα μάτια των κοριτσιών ένα πανέμορφο πριγκιπόπουλο. «Επιτέλους», είπε το πριγκιπόπουλο με ικανοποίηση, «σκότωσα το τρομερό αυτό τέρας που μου κατέστρεψε τη ζωή. Με την τρομερή του δύναμη με είχε μεταβάλει σε ένα γίγαντα και με ανάγκασε να ζω ολομόναχος στο δάσος σαν έναν άγριο ζώο. Εν τω μεταξύ, όσο εγώ έλειπα από το παλάτι μου, αυτός ο νάνος, σαν το χειρότερο κλέφτη, πήγαινε μέσα και έκλεβε τους θησαυρούς μου και τους έκρυβε μέσα σε αυτή τη σπηλιά που είδατε. Τώρα, ελεύθερος από τα μάγια του, έγινα πάλι αυτός που ήμουν και θα ήθελα, ωραία μου Χιονούλα, να γίνεις γυναίκα μου και βασίλισσά μου. Εσύ, Ροδούλα μου, θα βρεις το τέρι σου ανάμεσα στους γενναίους υπότες μου και θα ζήσεις ευτυχισμένη αρχόντισσα». Η Χιονούλα δέχτηκε με χαρά και με την αδελφούλα της και τη μητέρα της ακολούθησαν τον πρίγκιπα Σιμονέτο στο παλάτι του, που έζησαν όλοι καλά και ευτυχισμένοι.